τώρα είναι εποχή να ταπεινωθούμε, είπαμε, και να ζητήσουμε τη βοήθεια των Αγίων, να μας ελευθερώσει ο Θεός. Θα το κάνει, του χρόνου θα το κάνει. Πρώτα ο Θεός αρχίσουν αυτά τα πράγματα, ώστε, γιατί δεν είναι θα το κάνει και θα τελειώσει. Θέλει μήνες, θέλει και ένα χρόνο, θα περάσει και εκείνος ο χρόνος θα περάσει και ο άλλος και θα ελευθερωθούμε πολύ γρήγορα με τη χάρη του. Γιατί κολοβώνονται οι μέρες. Άμα κοιτάξετε όλη την Παλιά Διαθήκη, δεν αφήνει, λέει, ποτέ ο Θεός, ποτέ δεν θα αφήσει, λέει, να είναι χρόνια πολλά αυτό το κακό. Ήδη έχει 3 χρόνια τώρα. Δεν θα αφήσει ποτέ. Κολοβώνονται όλα. Πάντα 3,5 χρόνια δεν είναι πολλά. Όλα, σε κάθε περίοδο και στο τέλος του δεν θα αφήσει. Γι' αυτό λοιπόν να έχουμε χαρά. Θα ανατραπούν όλα, να έχουμε πίστη, να έχουμε μέσα από το καμίνι τώρα θα μας φυλάξει ο Κύριος και να δοξαστεί το όνομά Του και άλλοι να μετανοήσουν. Γιατί εμείς θέλουμε να μετανοήσουν, όχι αυτοί οι βρώμικοι, να μετανοήσουν οι καλοί άνθρωποι. Εδώ μετανόησε ο βασιλιάς, ο Ναβουχοδονόσορ. Προσπαθούμε να τον βοηθήσουμε. Εύχομαι να μην φύγει κανένας από εδώ και πέρα, να γίνουμε όλοι Άγιοι, να γίνουμε όλοι μάρτυρες αυτά τα χρόνια. Γιατί από τον χρόνο μετά θα έχουμε καλοπέραση. Μετά θα φύγει το κακό, θα έρθει το κακό το μεγάλο, θα αλλάξουν τα πάντα, αλλά μετά δεν θα έχει αγώνα. Θα το θυμάστε αυτό. Δεν θα έχει αγώνα μετά, τέλος. Μετά αναλαμβάνει ο Θεός. Εκδίκηση από πάνω. Τιμωρία, αυτός ξέρει πώς, παιδαγωγική αυτά, αναλαμβάνει αυτός να καθαρίσει για λίγο όμως, έτσι, να δώσει να συγκλονιστούν τα έθνη και να δώσει μια έτσι. Αυτό. Λοιπόν, εμείς πρέπει να κρατήσουμε τώρα στον πόλεμο. Στον πόλεμο πολεμάς, δεν πολεμάς μετά στην ειρήνη. Στον πόλεμο. Ο στρατιώτης λοιπόν έχει το όπλο του, το καθαρίζει και θα σου σβήσει τις αμαρτίες αυτές που έχεις κάνει από μικρό παιδί, τόση βρωμιά. Τι θα κάνουμε, λίγο, ένα χρόνο υπομονή. Μπορεί και 2 μήνες, μπορεί και 3 μήνες να είναι. Σε μια μέρα θα ακούσουμε όλα αυτά θα περάσουν, έτσι. Και να μην φοβόμαστε τίποτα. Αυτά. Εμείς έχουμε το βραχιολάκι το καλό. Να βρίσκεις. Ναι, αυτό, έρημος, θα πει έρημος. Αυτό είμαστε 47 χρόνια. Εμείς τώρα έχουμε 3 χρόνια. 3,5 χρόνια είμαστε τώρα από αυτό που ξεκίνησε. Τι θα γίνει, δεν αντέχουμε λίγο, κάνουμε λίγο υπομονή και ο Θεός θα τα κολοβώσει γρήγορα τις μέρες, θα περάσουν, θα έρθει 21η Μαΐου, και αν έρθει δεν ξέρουμε και τι θα γίνει αύριο. Θέλω να πω, θα γίνουν αυτά όλα, ο Άγιος Κωνσταντίνος από πάνω, αυτά είναι τούτο Νίκα και αυτά από εκεί, θα δούμε πράγματα που δεν τα φανταζόμαστε και έχει ο Θεός όποιος μείνει όρθιος. Γι' αυτό λέμε να έχουμε το νου μας, δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει